Δεν πρέπει να αποκλείσουμε μία πιθανή αύξηση κρουσμάτων και θανάτων από τη διασπορά του COVID-19 στη χώρα μας, τονίζει ο ομότιμος καθηγητής δημόσιας υγείας και επιδημιολόγος Τάκης Παναγιωτόπουλος, ο οποίος μίλησε στην εκπομπή «Ώρα Αιχμής». Ο κύριος Παναγιωτόπουλος υπογράμμισε ωστόσο τη γραμμική καμπύλη που δείχνει ότι η διασπορά του ιού στην χώρα μας είναι σε έλεγχο, χωρίς όμως αυτό να σημαίνει κάτι όσον αφορά την πιθανή χαλάρωση των μέτρων. Είναι ότι η αύξηση αυτή γίνεται με βραδύτερο ρυθμό από ό,τι συμβαίνει σε άλλες χώρες. Και αυτός ο βραδύτερος ρυθμός είναι πλέον αρκετά σταθεροποιημένος, ώστε να μπορούμε να το πούμε με αρκετή ασφάλεια ότι ο ρυθμός που αυξάνονται τα περιστατικά στη χώρα μας είναι σαφώς βραδύτερος από αυτόν που είδανε άλλες χώρες, τα συστήματα υγείας των οποίων καταρρεύσανε. Σύμφωνα με τον κύριο Παναγιωτόπουλο, κανένα στοίχημα δεν έχει ακόμα κερδιθεί. Μία πιθανή χαλάρωση των μέτρων θα μπορούσε να ανατρέψει προς το χειρότερο την κατάσταση. Το μοναδικό όπλο που έχει αυτή τη στιγμή η παγκόσμια κοινότητα είναι η λογική «μένουμε στο σπίτι έως ότου η επιστήμη πάρει τον ιό στα χέρια της». Υπάρχουν καλές προοπτικές, αλλά θα ήταν μεγάλη πλάνη και αφροσύνη να πούμε ότι το κερδίσαμε. Δεν το κερδίσαμε ακόμα. Όχι, είπα ότι φαίνεται ότι κερδίζεται και ότι κρατάμε το μυστικό της επιτυχίας στα χέρια μας όλοι οι πολίτες αυτής της χώρας. Μπράβο. Έχουμε τη δυνατότητα λοιπόν. Έχουμε τη δυνατότητα την οποία πρέπει να αξιοποιήσουμε και όχι να της δώσουμε μια κλωτσιά να πάει στο καλάθι. Δεν πρέπει να το κάνουμε αυτό. Κανείς δεν μπορεί να υπογράψει την αίσια έκβαση της επιδημίας ακόμα και στην Ελλάδα, που τα κρούσματα είναι ελεγχόμενα. Πρέπει το κάθε δεδομένο να μπαίνει στο μικροσκόπιο και να επανεκτιμάται από την επιστημονική κοινότητα, σύμφωνα με τον ομότιμο καθηγητή δημόσιας υγείας και επιδημιολόγο κύριο Παναγιωτόπουλο. Αλλά μπορούμε να πούμε ότι έχουμε κάνει, είμαστε σε πολύ καλό δρόμο ώστε τα πράγματα να ελεγχθούν. Αλλά, όπως σωστά είπατε, αυτό δεν είναι ακόμα δεδομένο, θα εξαρτηθεί από την πληρότητα με την οποία θα εφαρμοστούν τα μέτρα το επόμενο διάστημα. Μάλιστα. Και αυτό είναι απολύτως έτσι. Δεν είναι καμία έτσι προσποιητή, ας το πούμε, αυστηρή κουβέντα. Δεν είναι. Είναι η πραγματικότητα.